Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε να φτιάξουμε ένα γλυκάκι σήμερα. Πάμε να φτιάξουμε ένα εκμεκ με σπιτικό τσουρέκι και φανταστική κρέμα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργο Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μία καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με ένα σιροπάκι. 200 γραμμάρια ζάχαρη, 200 γραμμάρια νερό, χυμό από μισό λεμόνι, ανακατεύουμε λίγο και πάμε να βράσουμε τώρα για 2-3 λεπτά από την ώρα βρασμού. Θέλουμε απλά να λιώσει η ζάχαρη. Εγώ έχω πάντα τσουρέκι στο σπίτι, έτσι. Εσείς αν δεν έχετε μπορείτε να πάρετε από το σούπερ μάρκετ. Το έχω βάλει στην κατάψυξη να παγώσει για να μπορέσουμε να το κόψουμε σωστές φέτες. Εντάξει. Κόβεται περίπου φέτες του 1 πόντου. Όταν είναι παγωμένο κόβεται πολύ πιο εύκολα όπως βλέπετε. Έχω ανάψει το φούρνο μου 140 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Έχω βουτυρώσει ένα πυρέξ 25 επί 35. Θα βάλω τις φέτες μου. Θα σπρώξω όσο μπορώ. Και από εδώ και πέρα τώρα θα κόψω σε μικρότερα κομμάτια για να βάλω στη μέση και για να γεμίσει. Ένα τσουρέκι φτάνει ακριβώς για να φτιάξετε αυτό το ταψί. Το βάζουμε να το ψήσουμε έτσι μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα από πάνω. Το σιρόπι μας είναι έτοιμο, έτσι το αφήνουμε να κρυώσει. Πάμε τώρα να φτιάξουμε την κρέμα μας. Εδώ έχω 1 λίτρο γάλα, 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 4 κρόκους αυγό, 150 γραμμάρια ζάχαρη, 100 γραμμάρια νησεστέ. Θα σπάσουμε τους κρόκους και θα ανακατέψουμε. Θέλουμε όσο είναι παγωμένο το γάλα να διαλυθεί το νησεστέ για να φτιάξουμε μια ωραία κρεμούλα. Βάζουμε στη φωτιά και ανακατεύουμε μέχρι η κρέμα μας να αρχίσει να σφίγγει. Στην αρχή δεν χρειάζεται πάρα πολύ, αλλά όσο πάει και ζεσταίνεται θα το χρειαστούμε το ανακάτεμα. Εντάξει. Συγχρόνως κοιτάμε και το τσουρέκι πάει καλά. Μόλις αρχίσει και βγάζει ατμό θα ρίξω 2 δάκρυα μαστίχας και 1 κουταλάκι του γλυκού μαχλέπι. Συνεχίζω το ανακάτεμα και περιμένω τώρα πλέον να πήξει. Από εδώ και πέρα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί γιατί δεν θέλουμε να μας καεί το γάλα στον πάτο της κατσαρόλας. Μόλις καταλάβετε στο χέρι σας ότι αρχίζει και σφίγγει θα κλείσετε τη φωτιά. Έτσι βλέπετε, έχει αρχίσει και σφίγγει ήδη. Κλείνουμε τη φωτιά, αφήνουμε για μισό λεπτό να σφίξει λιγάκι. Σε αυτό το σημείο θα βάλουμε 1 κουταλιά του γλυκού βανίλια εκχύλισμα. Εάν δεν έχετε θα βάλετε 2 κάψουλες και θα ρίξουμε τώρα και 150 γραμμάρια βούτυρο. Έχουμε βγάλει από τη φωτιά και ανακατεύουμε συνέχεια να ενσωματωθεί το βούτυρο με την κρέμα μας. Ένας καλός τρόπος για να σας λιώσει το βούτυρο είναι να το κόψετε σε μικρά κομματάκια. Θα πάρουμε ένα μπολ, θα βάλω την κρέμα μου μέσα. Αφού μεταφέραμε σε μπολ, αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι τώρα να πάμε και να ακουμπήσουμε την μεμβράνη επάνω στην κρέμα.
Και αυτό γιατί δεν θέλουμε να κάνει πέτσα. Εντάξει. Αφήνουμε για μισή ωρίτσα να κρυώσει για να μπορέσουμε να στήσουμε. Το τσουρέκι μας έχει ψηθεί και θα πάρουμε τώρα σιγά σιγά και θα ρίξουμε το σιρόπι. Το ρίχνουμε πάνω στο τσουρέκι για να ποτίσει και ό,τι πέσει κάτω θα το ρουφήξει από την κάτω πλευρά, έτσι. Αφήνουμε να ρουφήξει το σιρόπι το τσουρέκι μας για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Αφήσαμε ήπια το σιρόπι του το τσουρέκι. Πάμε τώρα να χτυπήσουμε λίγο την κρεμούλα. Ωραία. Θα ρίξουμε την κρέμα μας. Να σας υπενθυμίσω ότι το πυρέξ είναι το μεγάλο, έτσι, δεν είναι το μικρό. Στρώνουμε καλά, να πάει παντού. Ωραία. Και πάμε τώρα να φτιάξουμε μια ωραία σαντιγί, να καλύψουμε το γλυκό μας και είμαστε έτοιμοι. Είδατε πόσο απλά και πόσο εύκολα. Πάμε τώρα να στολίσουμε και με σαντιγί, έτσι πάμε να τη φτιάξουμε πρώτα. 400 γραμμάρια κρέμα γάλακτος full λιπαρά παγωμένη από το ψυγείο. Καλό είναι εάν θέλετε να την χτυπήσετε για να γίνει σαντιγί να την βάλετε ένα 20 λεπτό στην κατάψυξη πρώτα, έτσι. Είναι ζωική 35%. Θα βάλω 50 γραμμάρια άχνη ζάχαρη, 2 βανίλιες κάψουλες και θα χτυπήσω για 4-5 λεπτά να γίνει σαντιγί. Η σαντιγί μας είναι έτοιμη, πότε καταλαβαίνουμε ότι είναι σωστή? Όταν τη γυρνάμε ανάποδα και δεν κουνιέται καθόλου. Έτσι, 4-5 λεπτά θα χρειαστείτε, δεν θέλει παραπάνω. Λοιπόν, θα πάρουμε το γλυκό μας και θα σκεπάσουμε σιγά σιγά για να μας φτάσει να πάει παντού. Καλό είναι να αφήσετε λίγο την κρέμα σας να σφίξει, έτσι, γιατί βλέπετε εμένα είναι πάρα πολύ μαλακιά και για την ανάγκη του βίντεο αναγκάζομαι τώρα να παιδεύομαι λιγάκι. Αν το αφήσετε μισή ωρίτσα θα είσαστε μία χαρά, δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Η δοσολογία που σας έχω δώσει είναι ακριβώς για να γεμίσει το πυρέξ σας. Λοιπόν, πάω να στρώσω εγώ τώρα λιγάκι. Αφού αφήσαμε και έδεσε λιγάκι το γλυκό μας, πάμε να του κάνουμε και ένα σχεδιάκι. Απλά πράγματα με ένα πυρουνάκι. Ωραία. Εγώ θα ρίξω και λίγο φιστίκι υγιεινής από πάνω. Εάν δεν έχετε μπορείτε να βάλετε τρούφα, μπορείτε να βάλετε σοκολάτα. Πιστεύω όμως ότι στο εκμεκ του πάει το φιστίκι. Εύκολο, σπιτικό, έτσι. Ελπίζω να το φτιάξετε, γιατί είναι σίγουρα πεντανόστιμο. Ορίστε λοιπόν. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Εμείς θα τα ξαναπούμε με ένα επόμενο βίντεο και κομμένο θα το δείτε στην αρχή. Γεια και χαρά σας.